Γεια σας, θα ήθελα να κάνω μια αφιέρωση, σχετικά δύο, στη Μαναράκι Βιλάκι. Όπως βλέπετε, είναι 37 level superstar. Αυτή, συγγνώμη, εγώ την έχω φτιάξει έτσι, δεν είναι τσιντημένη. Είναι η σουίτα της, ωραία σουίτα σχετικά, εμένα μου αρέσει. Εδώ πέρα η παρουσίασή της, πάρα πολύ ωραία. Η φωτογραφία της, οι φίλοι της. Άμα θέλετε κάντε set υποφιλίας. Αυτά έχω να σας πω για αυτή την κοπέλα. Θα σας δείξω και άλλη μία. Η είναι 53 level. Έχουμε, άμα θέλετε, πάρτε κάτι από το παζάρ της ή κάντε και τράδε. Όπως βλέπετε αυτή την περούκα την κάνω τράδε με ένα σπάνιο παντελόνι που μου έδωσε. Δεν κλέβει, είναι πάρα πολύ καλή. Έχει μια φανταστική παρουσίαση, το που βλέπετε. Άμα θέλετε και έχει καμία κούκλα, όπου άμα με δείτε στο YouTube τα σπάνια της θα την ειδοποιήσετε, τα ψάχνει ή αυτά τα μαλλιά και άλλα ρούχα. Οι φίλοι της και θα ήθελα να κάνω και άλλη μια αφιέρωση σε μια ένα λεπτό, συγγνώμη. Και η τρίτη κούκλα για αφιέρωση λέγεται Joanna.love. Είναι superstar 25 level, όπως βλέπετε. Θα σας δείξω ποια είναι, μισό λεπτό να φορτώσει. Είναι πάρα πολύ καλή μου φίλη και αυτή. Έχει ανεβάσει και με μια αφιέρωση με μένα. Έχει αρκετά σπάνια. Νομίζω πουλάει και κάτι από αυτά τα σπάνια. Άμα θέλετε πάρτε από το παζάρι της και κάνετε σε έτοιμα, είναι πάρα πολύ καλή κοπέλα. Και θα ήθελα να σας πω κάτι. Έχουν ακουστεί φήμες ότι έχει κλέψει, πάντως δεν ισχύει τίποτα από αυτό. Έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές και δεν με έχει κλέψει εμένα. Και εκεί πέρα δεν ξέρω, αλλά αποκλείεται να έχει κλέψει, δεν ξέρω πάρα πολύ καλά. Αυτή είναι, όπως βλέπετε, και τις σπάνια παπούτσια πλατφόρμες. Είναι πάρα πολύ καλή κοπέλα. Κάνατε shout. Να σας δείξω και την παρουσίασή της. Αυτή φίλη της. Αυτά έχω να σας πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ άμα με δείτε. Γεια σας.